Δεν με νοιάζει, αδελφοί μου, γύρω μου το τι συμβαίνει. Δεν με νοιάζει αν παραπέει όλη αυτή η οικουμένη. Δεν με νοιάζει τόση βρώμα γύρω μου κι η δυσοδεία, ούτε που έχει πλεονάσει τόσο πια η αμαρτία. Μα η ρίση Ευαγγελίου φτάνει να με δυναμώσει. Πλεονάζει η αμαρτία, περισσεύει χάρη τόση. Κι αυτή ψάχνει να φωλιάσει μες στις ταπεινές καρδιές. Γίνε ταπεινή καρδιά μου να έχεις τόσες αντοχές που δεν πάει το μυαλό σου. Τι θα βρεις στους ουρανούς? Ο Απόστολος μας λέει, δεν χωράει ανθρώπου νους. Ναι, ψυχή μου, ταπεινώσου, κάνε πάντα το σταυρό σου, διάβαζε Αγία Γραφή, δες μόνο τον εαυτό σου που χωλαίνει, τι του λείπει. Άκου τον πνευματικό σου και μην κατακρίνεις άλλους όσο ζεις εδώ στη γη. Βοήθα όποιον το ζητάει με διάκριση πολύ, μακριά από προδότες. Φύλαγε κάθε εντολή με καλό ζήλο και αγάπη για τον κάθε χριστιανό. Όμως κράτα και αποστάσεις, με σφραγισμένο, χλιαρό, ποτέ πια κοντά μην έρθεις. Αντιχρίστου είναι εποχή. Με αυτούς σχέσεις μην έχεις, αυτό δεν σε ωφελεί. Είναι τόσοι πειρασμοί μας στο Αντιχρίστου τον καιρό, που ένα μόνο με συμφέρει, μες στο σπίτι να κλειστώ, να προσεύχομαι με δάκρυα, με τον Κύριο να μιλώ, στη γλυκιά μου Παναγία πρώτα αφού απευθυνθώ. Αυτή όλα τα παλύνει, σαν μητέρα λύσεις δίνει και ειρηνεύει την ψυχή. Τι κι αν πόλεμος υπάρχει, εχθρός βασιλεύει κι άρχει, αυτό μη με απασχολεί. Τα όρια όταν δεν ξεφύγεις, εύκολες είναι οι εντολές και ο ζυγός του ελαφρύς είναι. Πάντα μέσα σου να λες, να εντρυφάς την κάθε λέξη του Ιερού Ευαγγελίου. Έτσι αποσπάς τη χάρη και έτσι θα είσαι πάντα πρώτη στα μαθήματα σχολείου που διδάσκουν οι πατέρες κι είναι τόσο αναγκαία μες στις πονηρές μας μέρες. Τι σημαίνει να εντρυφάς? Να αγκαλιάζεις, να πιστεύεις, με την ψυχή να ρουφάς το ουράνιο αυτό μέλι που είναι μες στην κάθε λέξη. Έτσι θα βρεις τη χαρά και θα αποκτήσεις τότε τα ουράνια φτερά, να φεύγεις από τη γη μας, να ζεις σε έναν κόσμο άλλο. Αχ, το Ευαγγέλιό μας είναι το δώρο το μεγάλο. Μ' αυτό ξεμπλοκάρει ο νους μας, καθαρίζει και λαμπρύνει. Με απόφαση έτσι κλείνεις κάθε πονηρού την πόρτα. Σε αμφιβολίες και σκέψεις τον καιρό δεν σπαταλάς. Έχεις τάξη στο μυαλό σου, η καρδιά τότε αναπνέει και χτυπάει πνευματικά. Αρετών κτίζει τη σκάλα, ανεβαίνει στα υψηλά, ψηλαφεί νοήματα άλλα, γιατί έχει Άγιο Πνεύμα, που αυτό όμως θα πετάξει όταν δει κάποια βρωμιά. Έναν έχουμε αγώνα μέσα στη ζωή αυτή, να κρατάμε την καρδιά μας απ' τα πάθη καθαρή, να μην τα καλλιεργούμε, να μην τα ταΐζουμε. Δύσκολο δεν είναι καθόλου να μην τα φροντίζουμε. Και όταν αυτά μαραθούνε, γίνουν σαν ξερόχορτα, τότε δεν μπορεί να σπάσει κανείς την κερκόπορτα. Έχει πόρτα η καρδιά μας, στο κακό αν την κλείσουμε, όλα τα προβλήματά μας άμεσα θα λύσουμε. Γιατί το κακό αν λείψει από το νου και από τη ζωή μας, ποιο το αποτέλεσμά μας? Θα αγιάσει η ψυχή μας. Αυτό θέλει ο Χριστός μας και αυτό θα κάνουμε. Είναι τόσο απλό, αδέλφια, ποτέ μην πεθάνουμε.